με το φεγγάρι περπάτω, δυος μαρούδι μου με τα στρικουβεντιάζω, σιγανά, σιγανά, σιγανά πατώ στη γη. Πόσα λόγια μπορεί να πει κανείς και πάλι λίγα θα είναι. Πολύ γλυκιά, αγαπημένη, πολύ όμορφη, εσύ που ξεχωρίζεις, πετράδι πολύτιμο για όλους τους ανθρώπους, γενέτειρα πολιτισμού. Πόσα τα συναισθήματα, τόσα όσα και τα δάκρυα που ξεχυλίζουν τα μάτια του πρόσφυγα όταν αναπολύει ή μιλά για την παλιά Ελλάδα. Αγέροχες οι μορφές εκείνων που κρύβουν μέσα τους ό,τι απομένει από τη μεγάλη καταστροφή. Πόσο πόνο κρύβουν μέσα τους τα πρόσωπα εκείνα των παιδιών που ήρθαν να αντιμετωπίσουν ένα άγνωστο μέλλον και παρά τις δυσκολίες κατάφεραν να προκόψουν και να βοηθήσουν και τους Έλληνες να προκόψουν μαζί τους. Ας πάμε όμως πίσω στα χρόνια πριν την καταστροφή.